κάνεις καλά? Εδώ όλα καλά, φίλα. Τι κάνεις καλά? Γεια σου, μόνο πουτανίτσα. Δεν μπορώ να σου απαντήσω τώρα, αλλά... Έλα, παντρέψουμε, σε παρακαλώ. Μα δεν αντέχω πια με σένα. Σου έχω πει όχι και εσύ ο μαλάκας μου τα ζητάς. Γιατί? Δεν καταλαβαίνω. Είσαι πούστης. Τι γίνεται εδώ πέρα? Γεια σου, αφεντικό. Αφεντικό. Γεια σου. Τι θέλει αυτός? Εγώ θα παντρευτώ τον Ρουβά. Κάνε ό,τι θες, μωρή, στα αρχίδια μου εμένα. Πουτανίτσα. Είσαι μαλάκας τελείως, δεν καταλαβαίνεις σου λέω. Άντε χαμίσου. Τα λουλουδάκια εδώ πέρα σου έχω πει δεν θέλουν λουλουδιά, έτσι. Ο πούστης μου τα έφερε. Μωρή Ρακινή. Καταρχάς με Πακιστανή. Δεύτερον. Για κοίτα λίγο εδώ πέρα. Μαλάκα εδώ κοίτα. Εδώ κοίτα ρε πούστη. Ρε κάριο σου μιλάω μαλάκα. Πουτανίτσα. Πάω τον άλλο. Γαμίσου μαλάκα πούστη. Γαμίσου. Πρέπει Πακιστανέ. Καταρχάς μύρια κοινός. Δεύτερον. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Εδώ. Μαλάκα κοιτάς. Κοίτα μαλάκα. Βλέπεις. Τι είναι αυτό, πού έχεις μπει? Γεμάτο ιούς. Μάλακα. Καλά πως τότε έχει δει. Εδώ πέρα είναι γεμάτο. Μαλάκα τώρα όμως μη μου πρίσεις το μπούτσο, εντάξει, άνθρωπος είμαι κι εγώ. Άντε γαμίσου. Μαλάκα, γαμίσου. Να, πάρε αυτό και βάλτε στον κόλλο σου. Θα το χρειαστώ και αργότερα. Καλό. Φύλαξε το μαλάκα. Άντε πούστη. Λοιπόν παιδιά, θα μιλήσουμε για σοβαρά θέματα τώρα. Είναι ένα θέμα που αφορά όλους σας και εμένα μαζί. Λοιπόν, οι πουτάνες που είχαμε έχουν ξεχυλωθεί τελείως. Το μουνί τους έχει γίνει σαν μουνότριπα. Αυτό θα φροντίσω. Σαν το μουνί της μάνας μου είναι μαλάκα που με κοιτάς σαν πούστης. Πάει ο Καριόλι. Άντε γαμίσου πια. Πουστάκι. Γελάσαμε το εδώ πέρα Καριόλι. Θα σου γαμίσω καμιά μουνότριπα να σου πω εγώ. Παιδιά, μην βρίζετε έτσι, να το συζητήσουμε. Κάσε μαλάκα. Καράφλα. Ηλίθιε. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι είσαι μαλάκας. Τελείως όμως. Πολύ λογικό μου ακούγεται αυτό που λες. Φίλε μου, δεν σου στείλετε. Καμία απάντηση. Παιδιά, όλα το συζητήσουμε. Κάσε καράφλα. Μαλάκες. Πάω να ρίξω ένα χέσιμο και τα λέμε αργότερα. Καλέ κλανίδια. Παιδιά, εγώ πάντως δεν θα το συζητήσουμε. Τι λέτε? Πόσο ρε καράφλα. Γεια σου. Ένα χαρτάκι. Πάντα μου άρεσαν τα χαρτάκια. Μαλάκα. Γεια σου ρε χοντρέ, πώς πάει? Μαλάκα, τι γίνεται? Να σου πω, πήρα ένα hot dog. Τι hot dog? Από αυτό το special. Και δεν είχε μέσα μουστάρδα. Καταλαβαίνεις, δεν είχε μουστάρδα μέσα. Τι θα κάνω? Πλάκα μου κάνεις τώρα? Όχι, δεν Θα το σου κάνω. βάλω εγώ μουστάρδα, εντάξει? Θα σου βάλω εγώ, ηρέμησε. Εγώ σου θέλω φόρντ. Μαλάκα δεν θα σε γαμίσω τώρα. Θα το πληρώσω πολύ ακριβά. Γεια σου μαλάκα. Μαλάκα.